Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Τράκα. Λοιπόν, ο κύριος Τράκας, επειδή εδώ πέρα έφυγε το μαύρισμα. Θέλουμε να δοκιμάσουμε τα πιστόλια γιατί τα έχει βάλει τώρα καινούργια. Καταλαβαίνετε. Ναι. Τα έχει είναι καινούργια και πρέπει να τα δοκιμάσουμε λίγο, καταλαβαίνετε. Ναι. Εγώ νόμιζα ότι ήθελες να αφήσεις καινούργια σημάδια. Ναι, βάλε και την καρέκλα, ο κύριος Χρήστος. Νέο βίντεο, ο κύριος Χρήστος πάει να βάλει την καρέκλα. Ναι. Και θα κάτσει και στην καρέκλα πάνω. Όχι, λέει. Άντε κάτσε ρε. Να πάω εγώ να σε παίρνω βίντεο από την καρέκλα. Λοιπόν. Να δοκιμάσουμε τα πιστόλια γιατί έχει πάει τώρα. Είναι μάλλον από Αμερική. Θέλω να φύγω δηλαδή. Ναι, δικός σου. Έχω όρεξη λέει. Πάει για Αμερική το βίντεο, στο Ρομπίγκα, Κασία. Αυτά είναι. Λοιπόν, τι έγινε κύριε Τάκη? Πολύ ωραία. Τα πιστόλια πρέπει να είναι καλά. Ναι. Πρέπει να είναι καλά τα πιστόλια. Αντέχουνε. Να σου πω, δεν θέλετε την καρέκλα να την πάρω μέσα στο τζιπ. Να την πάρει. Έλα πίσω. Α, έτσι. Πέρασε και ο Αλτούνης πέρασε, γέλαγε. Χρήστο, εντάξει. Πώς κλείνει? Ναι.